Πανίσχυρος ρωσικός τυφώνας που φαίνεται ότι είναι κατηγορίας 5 χτυπάει όλο το ρωσο-ουκρανικό μέτωπο στην κατεύθυνση του Ουγκλεντάρ, που πλέον οφείλουμε να το μετονομάσουμε σε κατεύθυνση Κωνσταντινούπολη, αφού αυτός ο οικισμός δείχνει να είναι το τελικό σημείο συνάντησης των ρωσικών δυνάμεων που προχωρούν από δυτικά και ανατολικά, με τις συνέπειες αυτού του τυφώνα να είναι η συνεχής κατάρρευση των ουκρανικών γραμμών άμυνας που γκρεμίζονται σαν χάρτινοι πύργοι, με τους άνδρες των ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων να υποχωρούν συνεχώς, καθώς οι απώλειες τις οποίες υφίστανται είναι πλέον πάρα πολύ μεγάλες, εγκαταλείποντας άρον τους οικισμούς που μέχρι πρότινος είχαν λάβει εντολή να υπερασπιστούν πάση θυσία. Αυτό συνέβη και σήμερα, με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να ανακοινώνει πριν από λίγο ότι ο Ρωσικός στρατός έθεσε υπό τον έλεγχό του 2 ακόμα οικισμούς στην περιοχή, με τον πρώτο να είναι ο Αντόνοφκα που βρίσκεται δίπλα στην Κατερίνιβκα και τον δεύτερο να βρίσκεται πιο βόρεια, πιο κοντά στην Κωνσταντινούπολη, και να είναι ο Μαξιμόβκα, ενώ παράλληλα το Υπουργείο έδωσε στη δημοσιότητα και βίντεο από την απελευθέρωση του οικισμού Γιάσνα Πολάνια, στο οποίο και βλέπουμε Ρώσους στρατιώτες να υψώνουν άλλη μια ρωσική σημαία, στέλνοντας έτσι το ηθικό όλων των Ρώσων που πολεμούν στην Ουκρανία στα ύψη και ταυτόχρονα ισοπεδώντας των Ουκρανών που βλέπουν κάθε μέρα που περνάει να γκρεμίζεται κάθε ελπίδα για να καταφέρουν κάτι, αφού η ρωσική αρκούδα τους σπρώχνει συνεχώς όλο και πιο πίσω προς την κατεύθυνση του Κιέβου. Και σαν να μην έφταναν οι δύο αυτοί οικισμοί, έχουμε και νέες πληροφορίες από ξένα μέσα ενημέρωσης που λένε ότι ήδη οι Ρώσοι προχωρούν και χτυπούν τους Ουκρανούς στον οικισμό Ροσντόλνε, αλλά και στην Κωνσταντινοπόλσκι, όπως και στο Τρίτοβο. Όλα δείχνουν λοιπόν ότι ο ρωσικός τυφώνας θα σαρώσει τα πάντα στο πέρασμά του και ήδη έρχονται κάποιες νέες πληροφορίες που αφορούν σε άλλο μέτωπο και που αν ευσταθούν θα προκαλέσουν ειδησιογραφικό σεισμό. Μέχρι στιγμής πάντως κρατάμε το ρωσικό τυφώνα που πλησιάζει την Κωνσταντινούπολη με πολύ μεγάλη καταστροφική ρωσική ταχύτητα.